shadow to my light. Did you feel us? Γεια σας παιδιά, MCA Gaming εδώ και μαζί μου έχω τον Ηλία από τους The Super 3, παιδιά. Σήμερα είμαστε δύο από τους The Super 3. Είμαι εγώ και ο Βαλάντης. Σήμερα θα κάνουμε challenge μαζί με τον MCA Gaming. Σας είχε πει ότι θα κάνει στους 70 ή στους 100 subscribers, αλλά τελικά θα κάνει τώρα μαζί μας. Λοιπόν παιδιά, ας προχωρήσουμε στο challenge. Γυρίσαμε όπως είδαμε, τραβάει. Τραβάει όπως βλέπετε. Γάλα και κοκακόλα. Δείτε το κιόλας. Δεν φαίνεται, γάλα και κοκακόλα είναι. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Κάποια υλικά δεν τα έχουμε εδώ. Είναι... Μία, δύο, τρεις, τέσσερις. Καλό είναι. Είναι αρκετά καλό. Όχι ρε φίλε, δεν είναι. Πώς πήρα? Έλα, καθένας τρεις πόντους. Όποιος πίνει πάνω από 3 γουλιές θα έχει 3 πόντους. Όποιος πίνει κάτω από 3 γουλιές έχει 1,5 πόντο. Ακούστε λοιπόν, και ξέχασα να σας το πω. Ο πρώτος στους 12 πόντους νικάει. Και άμα δεν φτάσει κανείς στους 12 πόντους και έχουν τελειώσει τα χαρτάκια από εδώ πέρα, το βγάζουμε. Αν τελειώσει το χαρτάκι από εδώ πέρα, κάνουμε ένα special που άμα το κάνει ο άλλος νικάει. Τι είναι special? Και τώρα πάμε για το επόμενο challenge. Θα το δείξουμε πώς τραβάω. Γιατί το σταμάτησες? Καλά καθόμασταν. Πάμε για το επόμενο challenge, λοιπόν. Πάμε. Ο Βαλάντης τραβάει. Ο Βαλάντης τραβάει, παρακαλώ, να δείτε τώρα. Μια μπανάνα με ρίγανη! Σταματάμε το βίντεο και τα λέμε σε λιγάκι. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα ο Βαλάντης έβαλε τη ρίγανη. Με το... Περίμενα, άλλη μία θα βάλω. Λίγο. Μαλάκα, πες τον κάτι. Άντε, χόψε. Καλά, άντε. 1, 2... Περίμενε. Κρατά. Το κάθε κουτάλι μετράει για έναν πόντο. 1, 2, 3. Όχι, μεγάλη κουτάλι. Από το κέντρο. Ναι, αυτό είναι ένα. Μία. Από το κέντρο. Από το κέντρο που είναι αυτό. Όχι ρε φίλε. Ο Βαλάτης έχει πάρει 2 πόντους από τώρα. Ένα πόντο. Τώρα πας στους 3 άμα πας 3 πας 2 τώρα. Τώρα θα πάρεις δεύτερο πόντο, στη τρίτη. Μα 2 έφαγα ρε. Ναι. 2, τώρα πάω στο τρίτο. Όχι, 1 μέχρι 2 είναι ένας πόντος. 3 είναι 2 και πάνω από 3 είναι 3. 2 πόντους και άμα πας ακόμα μία πας στους 3. Από τους 3 μέχρι τους 5 με 6. Μπιχλά. Το είπα γιατί θα το κάνω. Ωραία, ο Βαλάτης πήρε 3. Ας προχωρήσουμε στο επόμενο challenge. Περιμένετε λίγο. Τώρα ο Χρήστος θα ανακατέψει και θα δει. Φίλε, αυτό θα είναι δικό μου. Άντε, δεν έχει τύχει ακόμα δικό μου. Αυτό είναι δικό μου. Αυτό είναι δικό μου σίγουρα. Άνοιξε. Δεν είναι δικό μου. Είναι το δικό του! Αναμέτη βρωμάτος των Μινέρ. Όχι! Τι? Τα φτιάχνουμε και θα επιστρέψουμε. Μιλάμε, θα ανακατέψουν 4 γεύσεις στο μίξερ και θα τις φάω. Θα πεθάνω, αλλά δεν πειράζει. Παιδιά, ο Χόψο θα πιει 4 γεύσεις που διαλέξαμε εμείς 4 υλικά και τα έχουμε χτυπήσει μέσα στο μίξερ. Αυτά είναι μπανάνα, γάλα, βούτυρο και ντοματοπορτός. Ντοματοπελτές. Απολαύστε το. Αυτό θα το απολαύσετε. Άντε βλάκα, Χόψο πιες. Βλάκα, αυτό μετράει για πολύ. Τι λες? Για ένα πόντο μαλάκα. Τι ένα πόντο ρε, τι λες? Κανονικά. Όχι ρε, αυτό είναι κανονικά ρε φίλε, χαστήκαμε. Όχι ρε μαλάκα, τότε δεν γίνεται. Μην το πιέσεις, χάνεις, φεύγεις από το παιχνίδι έτσι. Μαλάκα, 1,5 πόντο τουλάχιστον. Όχι. 1,5-2. 1,5 κάθε. Έλα, μύρισε ρε βλάκα. Μία που κι άντε, όπως και εμάς. Μία που κι ένα πόντο. Άντε
Ω, μαλάκα. 1, 2, 3, πάμε. Μαλάκα, πάνω φέρω. Μαλάκα, θα κάνουμε εδώ. Περιμένω. Φέρνω κάτι και. Άντε ρε μαλάκα. Λοιπόν, ο Χοψανίτης τώρα θα πιει. Έχει εδώ και την ξερατό. Έχει εδώ και την ξερατό. Εγώ το κρατάω. Άντε ρε. Κοιτάξτε τι χρώμα είναι. Ω, μαλάκα. Yes. Φέρε. Άντε, όχι, εγώ θα σου δώσω. Όχι, φέρε εδώ. Θα ξεράσει. Πόσο είναι. Φέρε το μικρόφωνο. Κάθε γουλιά 1,5 ρε φίλε. Άντε. Ω, ρε φίλε, είναι πολύ σκληρή μαλακία. Άντε. Άντε. Με το που. Δεν ήπιες ψεύτη. Δεν ήπιες. Έβαλε μαλάκα κάτι άλλο. Δεν παίρνει πόντο γιατί δεν ήπια. Τι δεν ήπια. Δεν ήπιες. Πιες μία κανονική. Θα μετράτε 1, 2, 3, όσο κρατάω στο στόμα μου. Ναι, και άμα κάνεις και δεν το κάνεις και το κάνεις έτσι. Όχι, θα το κρατάω στο στόμα μου έτσι. Ναι, άντε. Αλλά είναι με τόστρε φίλε, δεν γίνεται αλήθεια. Και άμα κάνεις έτσι. Άντε ρε χόψω, άντε. 10 λεπτά πρέπει να κρατάει το βίντεο και έχουμε φάει. Μαλάκα. Ο Χοψανίτης πήρε 1,5 πόντο. Επειδή πήρε μόνο μία βουλιά. Κι εγώ. Εγώ με τον Βαλάντι είμαστε ισόπαλοι. Είδατε ότι η The Super 3 η The Super 3 είναι καν παντού τελικά. Χοψανίδι, άντε ρε. Ψερίδι. 3. Γυρίσαμε και διαλέγει ο Λίας challenge τώρα. Κοίταξτε. Ελπίζω να είναι κάτι εύκολο. Δικό σου. Ναι. Δυστυχώς. Κέτσαπ. Γάλα. Σκέτο. Ναι, αυτό δεν έχετε ούτε κέτσαπ ούτε μουστάρδα. Θα βάλουμε εμείς 2 πράγματα που θέλουμε. Σίγουρα. 3. Λοιπόν, αυτό επειδή είναι λιγά, μετράει για 1. Τι λες, ρε, 1. Το δικό μου μέτρησε για 1,5 και βάλα 4, φίλε. 1. Λοιπόν. Και αυτό 3 έχει. 3 έχει. Βλέπω. 1. 1,5 πήρες. Τι λες, ρε. 1,5. Πάνω από 3 πήρες. Τώρα έχει 6, εγώ 3 και εσύ 1,5. Τώρα εγώ διαλέω. Τι! Πάμε. Και γυρίσαμε εδώ πέρα. Έχεις βάλει πάψη. Όχι, κανονικά. Εγώ Και διαλέγει λοιπόν. Δεν φαίνεσαι, έλα πιο εδώ. του Χοψανίδη. Α, όχι το δικό μου. Γιαούρτι. Βασική. Γιαούρτι, βούτυρο και κέτσαπ. Κέτσαπ δεν έχει. Βούτυρο και κέτσαπ. Βούτυρο. Και. Γιαούρτι. Και γυρνάμε όταν τα κάνουμε όλα. Γυρίσαμε εδώ πέρα, ο Βαλάντης το φτιάξαμε. Πάμε 1,5 πόντο. Όχι, έχει ακόμα λίγο. Έχει ακόμα λιγάκι, πολύ λίγο. Φάε. Κι άλλο έχει. Έχει άλλο. Ένας πόντος άμα δεν το φας. Πιάσε, 1,5. Μαλάκα! Καλά, 1,5, άντε. 1,5 πόντο. Λοιπόν, παιδιά, Ήμουν νικητής από το challenge, δεύτερος βγήκε ο Βαλάντης. Και τρίτος ο Χρήστος. Λοιπόν, πριν σας αποχαιρετήσουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like. Γεια σας! Γεια σας!